Ήταν ο ηγέτης του ΠΑΟΚ. Είχε αυτήν την τεχνική και μάγευε όλο τον κόσμο. Ήταν ένας αρχοντικός παίχτης. Ήταν το ελάφι του ΠΑΟΚ. Αν μπορούμε να βάλουμε μία πεντάδα ιερών τεράτων στο ελληνικό ποδόσφαιρο, μέσα από την πεντάδα σίγουρα είναι και ο Γιώργος Σουκούδας. Μια πάστα ποδοσφαιρική που σπανίζει. Προσέφερε πολύ έτσι πλούσιο θέαμα, ήταν χάρμα η δέστα, ήταν το κάτι άλλο. Ένας ηγέτης ο οποίος έκανε τη διαφορά.